Στριφογύριζε ανήσυχα στο στρώμα της. Άλλαξε πλευρό και προσπάθησε να ξανακοιμηθεί. Μα ο ύπνος της είχε φύγει. Ανασηκώθηκε με κακό προαίσθημα. Δεν κοιμήθηκε καλά εκείνη τη νύχτα. Κάτι απροσδιόριστο έσφυγε την καρδιά της, σαν να είχε τυλιχθεί στο λαιμό της θηλιά. Η νύχτα πλωνόταν ακόμη σκοτεινή. Η αυγή δεν ρόδισε καθόλου. Όνειρο κακό την ξεσήκωσε. Όχι ακριβώς. Πριν ακόμη ανοίξει τα μάτια της, οι νυχτιάτικες ανησυχίες πλημμύρισαν ξανά τις σκέψεις της και την καρδιά της. Το χθεσινοβραδινό τηλεφώνημα με την κόρη της είχε κοπεί λίγο απότομα. Δεν είχαν πει καλά-καλά τα νέα της ημέρας τους. Δεν πρόλαβε να τη ρωτήσει καν πότε προγραμμάτισε να έρθει για το Πάσχα, που σε 3 εβδομάδες έφτανε όταν η κοπέλα ζήτησε να κλείσουν. Κάποιος χτυπάει το κουδούνι, μαμά. Σε κλείνω, της είπε. Τέτοια ώρα, παιδί μου. Μα ποιος είναι, πρόλαβε να ρωτήσει ανήσυχη μάνα. Μην ανησυχείς. Κάποιοι φίλοι, μαμά. Είναι από την παρέα μας. Είχαν τηλεφωνήσει νωρίτερα πως θα περάσουν. Ίσως να βγούμε και καμία βόλτα. Έλα, σε κλείνω τώρα, φιλάκια, μαμά. Πρόσεχε, κόρη μου, φώναξε σχεδόν η μάνα. Μα η γραμμή είχε κιόλας κλείσει. Ένα καμπανάκι μέσα της χτύπησε συναγερμό. Άφησε το ακουστικό να πέσει. Μα την έζωσαν τα φίδια. Δεν είχε όμως λόγους να ανησυχεί. Η κόρη της ήταν μετρημένος άνθρωπος. Δεν είχε στον ενεργητικό της επιπολαιότητες. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ήταν αλήθεια πως την είχαν λίγο μακριά. Εργαζόταν 2 χρόνια τώρα σε εργοστάσιο σε άλλη πόλη. Μα όλα κυλούσαν ήρεμα. Δεν έβρισκε πράγματι λόγους να ανησυχεί. Και ωστόσο, μία έκτη αίσθηση μέσα της είχε ενεργοποιηθεί. Διαίσθηση της μάνας, μήπως. Δεν είχε κάποια λογική εξήγηση για την αναστάτωσή της. Έτσι, είπε στον άντρα της τα σχετικά. Έλα, ηρέμησε, το ξέρεις το παιδί μας. Τι κάνεις έτσι, λέει λογικός και ψύχρημος εκείνος. Δεν είχε λογικά καμία αντίρρηση. Κι όμως, κάτι επαναστατούσε μέσα της. Έπεισε για ύπνο, που δεν κολοκοιμήθηκε. Αλόκοτα σενάρια χοροπηδούσαν στο φόντο του σκοταδιού και τάραζαν τον ύπνο της, φιδοσέρνοντας τα τραγμένα φιλοκάρδια της. Μία παράξενη ανησυχία, κάτι σαν ακαθόριστο σε φιάλτης. Την έκαμε τελικά να σηκωθεί. Άρπαξε το τηλέφωνο και πάτησε την ταχεία κλίση με το όνομα της κόρης της. Αυτομάτως το έκλεισε πάλι. Τι πήγαινε να κάνει, δεν είχε ακόμα ξημερώσει. Θα της έβαζαν τις φωνές πως είναι ιστερική. Το είχαν κάνει άλλωστε πολλές φορές. Λογικά η κόρη της θα κοιμόταν ακόμη. Θα την ξεσήκωνε τσάμπα από την αγωνία της. Μα και πάλι ο λογισμός της δεν ησύχαζε. Τι είχε πάθει αλήθεια. Έδωκε κάποτε ο Θεός και έφεξε. Είχε φτάσει στα όρια της και δεν μπορούσε να περιμένει άλλο. Και ας φώναζαν όσο ήθελα. Έτσι άρχισε να τηλεφωνεί ανυπόμονα. Μα η κόρη της δεν απαντούσε. Η μάνα τρελάθηκε. Πήρε και ξαναπήρε με την ψυχή στο στόμα. Τίποτα όμως. Να κοιμόταν τόσο βαριά. Αποκλείεται. Οι χειρότεροι φόβοι της άρχισαν να επαληθεύονται. Ξύπνησε αναστατωμένη τον άντρα της και του βάλε τις φωνές για τις διαμαρτυρίες του. Και βάρθηκαν να παίρνουν και να ξαναπαίρνουν την κόρη του αδιάκοπα. Μα απόκριση καμία. Το κεφάλι της βούιζε και πήγαινε σίγουρα για εγκεφαλικό. Δεν ήταν νορμάλ πράγματα αυτά. Δεν ήταν δυνατόν. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Το κακό της προαίσθημα την έκανε σίγουρη γι' αυτό. Αναζήτησε τηλέφωνα γνωστών και αγουροξυπνημένες 2 φίλες της κόρης της την απογοήτευσαν, λέγοντας πως δεν την είχαν δει καθόλου εκείνο το βράδυ. Δεν ήξερε τι άλλο να κάνει. Έτσι, καθώς η ώρα περνούσε και η αγωνία της κορυφωνόταν, ο άντρας της προσπαθούσε να την ηρεμήσει, επιστρατεύοντας όλες τις λογικές εξηγήσεις που μπορούσε να φανταστεί. Μπορεί να κοιμήθηκε αργά, ή να έπιανε με την παρέα ένα ποτήρι παραπάνω και να μην ακούει, ή να ξέχασε κάπου το κινητό και να μην το έχει κοντά της, ή να ξέμεινε από μπαταρία και να το έχασε. Μα η μάνα τα άκουγε βρεσέ. Εμπιστευόταν πιο πολύ το ένστικτό της. Είχε φτάσει σε έξαλλη κατάσταση. Πάρε γρήγορα την αστυνομία και μάζευέτε να φύγουμε, του είπε με ύφος που δεν σήκωνε κουβέντα. Ήταν τόσο αγχωμένη και συγχυσμένη, που ο άντρας της κατάλαβε πως δεν είχε νόημα να προσπαθήσει να τη λογικέψει. Δεν τόλμησε να συνεχίσει τις κατενταστικές του προσπάθειες. Έτσι πήραν την αστυνομία, μα η κουρασμένη φωνή του ξενυχτισμένου αρχιφύλακα δεν φάνηκε να συμμερίζεται και πολύ την αγωνία τους. Μπορεί να είναι οπουδήποτε η κόρη σας, τους είπε με μια ράφημη απάθεια που τσάκιζε κόκαλα. Και συνήθως δεν συμβαίνει τίποτα. Έτσι ξεχνιούνται τα παιδιά με τις παρέες τους. Και κάθε μέρα τρελαίνουν εμάς εδώ πέρα οι γονείς με τις ευαισθησίες τους. Η μάνα, μόνο που δεν ούρλιαξε από την αγανάκτησή της. Μα τι να πει, πού να ζητήσει κατανόηση. Ποιος να καταλάβει τη μητρική της καρδιά, ποιος να την πάρει στα σοβαρά. Τη θεωρούσαν και γραφική από πάνω. Σε λίγες ώρες είχαν φτάσει στο σπίτι που νίκιαζε η κόρη τους. Χτύπησαν, αλλά τίποτε. Είχαν κλειδί και μπήκαν. Μα τι να δουν, το σπίτι ήταν ανάστατο. Αναποδογυρισμένες καρέκλες και στροσίδια στραπατσαρισμένα. Πράγματα και ρούχα άνω κάτω. Αντικείμενα στο δάπεδο. Οι φτωχοί άνθρωποι τρελάθηκαν και η γη έφυγε κάτω από τα πόδια τους. Παναγία μου,
πετάχτηκε οξύς αναστεναγμός από τα στήθη της μάνας. «Τα βλέπεις λοιπόν», είπε ως τρομερή φωνή στον άντρα της. «Είμαι ιστερικιά εγώ, Αχ, παιδί μου, παιδάκι μου, πού βρίσκεσαι? Τι σου έκαναν, κόρη μου?» Οι επόμενες ώρες και μέρες γνώρισαν πρωτόγνωρο καταιγισμό εξελίξεων. Αλαφιασμένοι, μα χωρίς να αγγίξουν τίποτε, οι γονείς ειδοποίησαν αμέσως στην αστυνομία. Ο πατέρας κάλεσε και ένα γνωστό του ιδιωτικό detective και νομικό να σπεύσει αμέσως. Στη στιγμή, ένα πλήθος ανθρώπων βρέθηκε να χτενίζει πόντο-πόντο το μικρό διαμέρισμα, την πολυκατοικία και τις γειτονιές. Ανέκριναν και φωτογράφιζαν και αναζητούσαν ύποπτα στοιχεία, ίχνη αίματος και αποτυπώματα. Η μηχανή του νόμου ενεργοποιήθηκε αμέσως. Οι μυστικές υπηρεσίες άπλωσαν τα πλοκάμια τους και οι μαρτυρίες γνωστών και αγνώστων διασταυρώθηκαν. Το μπερδεμένο κουβάρι σιγά-σιγά ξετελήχθηκε και η άκρη της υπόθεσης έφτασε μακριά, πολύ μακριά από την πόλη, σε τόπο απόμερο, στην ερημιά, όπου κακοποιημένο είχε πεταχτεί μακριά από τα ανθρώπινα βλέμματα το άψυχο σώμα της άτυχης κοπέλας. Δράστες, οι φίλοι της που την επισκέφθηκαν από βραδείς. Όταν το μακρύ χέρι του νόμου τους τσάκωσε και αυτούς, ομολόγησαν κοινικά τα κατορθώματά τους και μπήκαν στα σίδερα εν αναμονή της δίκης και της καταδίκης τους. Φρικιαστικές λεπτομέρειες αναδύθηκαν μέσα από τις πολύπλευρες έρευνες. Οι άμεροι γονείς έφρυξαν. Κατασυντριμμένοι, βίωσαν βήμα-βήμα τη φοβερή εμπειρία. Η τραγωδία τους ξεπερνούσε την ανθρώπινη αντοχή. Δεν ήταν μόνο η βαθύτερη θλίψη για την απώλεια του παιδιού τους. Ήταν ο τρόπος του θανάτου που ανέβαζε σε ανυπολόγιστο βαθμό τον αβάστακτο πόνο τους. Η κόρη τους είχε μαρτυρήσει. Κακοποιήθηκε βάναυσα στα χέρια των βασανιστών της. Η κακορίζικη μάνα έσπασε. Οι γοηροί οτριμοί της δεν είχαν τελειωμό. Ευχήθηκε να είχε πεθάνει αυτή 1000 φορές, παρά να χάθει το παιδί της τόσο τραγικά και πρόσμενα. Η ψυχή της σκλήρινε από την ανίποτη θλίψη. Έχασε κάθε νόημα για αυτήν τη ζωή. Η οργή της για τους φωνιάδες ανάβλιζε τρομερή. Άλλο δεν ήθελε παρά να τους δίνει να πληρώνουν σκληρά. Η εκδίκηση έγινε ο μόνος σκοπός της ζωής της. Το μοναδικό κίνητρο που την κρατούσε ζωντανή. Δεν της έφτανε μια απλή καταδίκη τους, έστω και ισόβια στη φυλακή. Ήθελε θάνατο σκληρό, άργο και βασανιστικό για αυτούς. Η καρδιά της πέτρωσε. Κάθε άλλο συναίσθημα λάκησε. Αχ, και να μπορούσε να πάρει αυτή για μια στιγμή τον νόμο στα χέρια της. Τρελές ιδέες αλώνιζαν στο κεφάλι της και κόντευε να σπάσει. Άφατος πόνος και ανεξέλικτος θυμός σάλβαν τα λογικά της. Να τους δώσει την κόλαση και ας πεθάνω, έλεγε. Να τα ξεσκίσουμε τα νύχια με τα κτίνη. Έσκουζε μέσα στον παραλογισμό της. Ποιος είδε τη Λένα αγριεμένη και δεν φοβήθηκε. Με τούτα και με εκείνα οι μέρες πέρασαν και το Πάσχα κόντεψε. Οι μελαγχολικές ακολουθίες του μεγαλοβδόματο σκόρπιζαν δέος ιερός στις καρδιές τους. Μα η μάνα είχε χάσει την επαφή με την πραγματικότητα. Μπρος στην οποία χάνουσα πληγή της ψυχής της, τα πάθη του Χριστού φάνταζαν τόσο μακρινά, τόσο ξένα για αυτήν. Μετά πολλά, Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, κάτι την έσπρωξε και σύρθηκε ως τον σταυρωμένο. Την ώρα που οι λιγυρές φωνές εξακόντιζαν με πάθος ιερό στα όρια τους, για να αποδώσουν με έξοχα μελίσματα το σήμεραν κρομά του πυξίλου. Την ώρα που η βαριά καμπάνα έσκουζε λυπητερά και οι καρδιές φρικιούσαν. Μπρος στο μεγάλο σταυρωμένο, βρέθηκε άγνωστο πώς και η μάνα. Τον κοίταζε, μα δεν έσκευε να προσκυνήσει τα ματωμένα πόδια του σαν τους άλλους. Ήθελε να δικαστεί μαζί του, να ζητήσει το δίκαιο της και να βγάλει το βαρύ άχτη για το παιδί της. Δεν καταλάβαινε καν τι γινόταν γύρω της. Εκείνη βρισκόταν σε άλλη διάσταση. Μπροστά της ξετυλίγονταν οι μοναδικά συγκλονιστικές συχνές του φρικτού Γολγοθά. Έβλεπε τον όχλο και τους άρχοντες κάτω από τον Σταυρό να περιπέζουν τον ιό του ανθρώπου. Οι παραπορευόμενοι κινούντες της κεφαλάς αυτών, με ύφος θριαμβευτικό, έφτυναν, βλασιμούσαν και προκαλούσαν τον Χριστό να κατέβει από τον Σταυρό. Μα έβλεπε πως ο Χριστός δεν διαμαρτυρόταν, δεν απαντούσε στις προκλήσεις τους. Έστρεψε μόνη του σβησμένη του ματιά προς τα πάντα και είπε με τη φωνή που το απέμενε: «Πάτερ, άφες αυτής, ου γάρι είδους η τύπη ούσιν». Καν χάσα τα πλήθη πιο πολύ στο άξιμα αυτό, μα η μάνα δεν κρατήθηκε. «Ρίχτους τους κεραυνούς σου, Κύριε, ποιους συγχωρείς? Αυτό και μόνο τους χρειάζεται, όχι συγχώρηση». Ο μεγαλόθυμος κατάδικος έστρεψε το θικό βλέμμα πάνω της. Καμία οργή δεν άστραφτε στο βλέμμα εκείνο. Θλίψη μόνο και αγάπη βασίλευαν εκεί. Η φωνή του ακούστηκε ήρεμη. «Μάνα, εσύ πώς γίνεται να μην καταλαβαίνεις τίποτα?» «Νιώθω αυτό που νιώθει κάθε μάνα σε τέτοια περίσταση». «Ακόμα και η δική σου μάνα την ώρα που σε βλέπει στο Σταυρό», συνέχισε να λέγει στη μάνα. «Όποιος δεν έχασε παιδί, δεν θα μπορέσει να μας καταλάβει ποτέ». «Πώς είσαι τόσο σίγουρη για το πώς νιώθει η δική μου μάνα?» τη ρώτησε πάλι. Μια ψηλή γυναικιά φιγούρα κινήθηκε στο πλάι του Σταυρού. Ξεχώρισε από τον όμιλο των γυναικών που θρηνούσαν
και στάθηκε μπρος της. Ανασήκωσε το πένθυμο βέλο της που σκέπαζε το πρόσωπό της και τα μάτια της έσταζαν δάκρυα. Μα η φωνή της ακούστηκε πολύ ήρεμη και απαλή. Ο γιος μου μονογενής είναι αυτός κι εγώ η μάνα του. Οδύρωμαι και κλαίω και την καρδιά μου ρομφαία σκίζει κοφτερή με αυτά που πέρασε ο γιος μου και περνάει. Δεν ξέρω πώς κρατιέμαι ακόμα ζωντανή. Ο πόνος μου παρηγοριά δεν έχει. Κλαίω για αυτόν. Μα κλαίω και για αυτούς εδώ που τους σταυρώνουν. Η μάνα έδειχνε να μην καταλαβαίνει τίποτα. Και η Παναγία συνέχισε. Κάθε πληγή, κάθε αγκάθι και κάθε καρφί στο σώμα του είναι καρφί και στη δική μου καρδιά. Μα ο γιος μου υποφέρει εδώ για χάρη του λαού του. Πώς είναι δυνατόν να κατακεραυνώσει αυτούς που αγαπάει? Για αυτούς καρφώθηκε εκεί ψηλά. Κι εγώ, σαν μάνα του, το νιώθω αυτό. Έχω γνωρίσει και έμαθα πια το πνεύμα του. Το αποδέχτηκα μέσα μου και ταυτίστηκα βαθιά μαζί του. Νιώθω και την ανάσα του ακόμη του παιδιού μου. Προτού ανοίξει το στόμα του για να μιλήσει. Και όσο κι αν κλαίω και πονάω για το γιο μου, πονάω εξίσου και για το λαό που τον σταυρώνει. Μου δόθηκε το χάρισμα να νιώθω πια σαν μάνα και για αυτούς. Κλαίω κι εγώ για τα χαμένα πρόβατα, για τα ξεστραντισμένα του Θεού παιδιά. Μα είναι δυνατόν αυτό ποτέ? Να κλαις για αυτούς που βασανίζουν το παιδί σου? Απορριμένη ρώτησε η μάνα. Σαν να ξυπνούσε από την άρκη το μυαλό της. Εγώ θα ευχόμουν με τα ίδια μου τα χέρια να του σχίσω, να ανοίξει η γη και να τα καταπιεί τα σκυλιά. Και σκλήρινε πάλι η φωνή της. Δεν είναι το δικό μου πνεύμα αυτό, της είπε ο σταυρωμένος. Αυτοί εδώ δεν ξέρουν πράγματι τι κάνουν. Με σταύρωσαν από την άγνοιά τους. Μα εσείς, τόσους αιώνες τώρα, δεν μάθατε ακόμη ποιος είμαι και τι θέλω από εσάς. Ήρθα να σας σώσω, όχι να απολέσω. Να χαρίσω πάλι τον παράδεισο, όχι να σας γκρεμίσω στην Άβυσσο. Με εσάς όμως τι γίνεται? Ποιου πνεύματος έστε εμείς? Μη μου ζητήσεις τώρα να συγχωρέσω κι εγώ τους δήμιους της κόρης μου, του είπε εκείνη. Δεν γίνονται αυτά, κύριε. Τουλάχιστον όχι από μένα. Και εσύ επιτέλους, δείξε και μία φορά τη δύναμή σου. Όλοι σε θεωρούν αδύναμο και σε προκαλούν να κατέβεις από το σταυρό. Δείξε τους πως είσαι Θεός να κλείσουν μια για πάντα τα στόματά τους. Μα εκούσια Πάσχο, της λέει ο Χριστός. Δεν ανέβηκα εδώ παρά τη θέλησή μου. Δεν ψάχνω τρόπους να κατέβω για να γλιτώσω. Για αυτούς που με σταυρώνουν, σταυρώνομαι. Για αυτούς παρακαλώ τον πατέρα μου. Γιατί λες να μην επιτρέπω στη γη να τους καταπιεί? Και είναι δίκιο αυτό, του λέει πάλι η μάνα. Δεν πρέπει να πληρώσουν κι αυτοί κάποτε? Το βλέπω τόσο άδικο να τη γλιτώσουν. Μα έφτιαξα τον άνθρωπο για να ζήσει, της λέει ο Χριστός. Δίκιο για μένα είναι να του ξαναδώσω τη ζωή που είχε χάσει και περισσόν ζωής. Δεν είναι δίκιο για μένα να τιμωρώ το κακό όπως ζητάει η δική σας δικαιοσύνη. Αλλά να του δίνω με κάθε τρόπο τη δυνατότητα να πανορθώνει, να φτάνει στο σκοπό για τον οποίο πλάστηκε. Εκτός κι αν από μόνος του δεν θέλει να μετέχει στη ζωή αυτή. Εγώ δεν χαίρομαι με αυτό. Ποτέ μου δεν επιζητώ το θάνατο του αμαρτωλού, αλλά το επιτρέψει και ζήν αυτόν. Να μην φροντίζω δηλαδή το κακό μου παιδί. Δεν θα ήταν άδικο να πλάσω τον άνθρωπο και να τον εγκαταλείψω στην καταντιά του? Τον αγαπώ λοιπόν και εργάζομαι για αυτόν αδιάκοπα, πασχίζοντας με κάθε τρόπο να τον αποκαθιστώ στον αρχικό του προορισμό. Αυτή είναι η δική μου δικαιοσύνη. Να συγχωρώ, να αγαπώ και όχι να τιμωρώ το πλάσμα μου. Τι δεν καταλαβαίνεις από αυτά? Όμως η δική μου ευχαρίστηση, λέει η μάνα, είναι να δω τον φταίχτη να πληρώνει και να υποφέρει τη χειρότερη κόλαση για αυτά που κάνει. Κανείς δεν φταίει τόσο για να πληρώνει αιώνια, της λέει ο Χριστός. Αν ήταν δικό σου παιδί ο φταίχτης, ο εγκληματίας, θα ένιωθες έτσι? Όχι βέβαια, εκεί αλλάζει το πράγμα. Θα κοίταζα να σώσω και να διορθώσω το παιδί μου. Βλέπεις λοιπόν, της λέει ο Χριστός. Πλάσμα αιμών είναι και ο κάθε παραστρατημένος, δικό μου παιδί. Κάνω κι εγώ ό,τι θα κάνετε κι εσείς για τα παιδιά σας. Και πάσχω πιότερο και από μάνα, φροντίζοντας τα εις επίγνωσιν αληθείας ελθύν, να μετανιώσουν κάποτε για να τους δώσω θέση δίπλα μου στη βασιλεία μου. Δεν είμαι εγώ που τιμωρώ τους κακούς. Είναι η δική τους αμετάκριτη επιλογή που τους παιδεύει. Εγώ να κλαίω ξέρω μόνο και να πονώ για όσους εθελούσια εμένουν στην αμαρτία τους. Και όποιος δεν έχει στην καρδιά του έλεος και δεν συμπάσχει μαζί μου με τον ίδιο τρόπο για την αμετανόητο, δεν έχει μέρος μετέ μου και δεν μου μοιάζει σε τίποτα. Κλαίω και γι' αυτόν όμως, μα δεν είναι δικός μου μαθητής. Ούκ είδα αυτόν. Και του λέει τότε η μάνα: Δεν νιώθω έτοιμη για κάτι τέτοιο. Η οργή μου είναι λάβα καυτή. Υπερκαλύπτει τα πάντα. Δεν είμαι εγώ, ούτε Θεός όπως εσύ, ούτε Παναγία. Το μίσος μου έχει θεριέψει και ζητάει διέξοδο. Με πνίγει τρομερή αδικία. Και τότε της απαντάει ο Χριστός: Και προτιμάς δηλαδή να μείνεις έξω του νυμφώνος μου και να βουτυχτείς στην κτηνοδία για το ανώφλο πάθος σου? Άδικα σταυρώθηκα για σένα. Η μάνα τότε δεν απάντησε. Με το μυαλό της ένιωθε πως έχει δίκιο ο Χριστός.
Μα η ματωμένη της καρδιά επαναστατούσε άγρια. Ήταν πολύς ο δρόμος από την εκδίκηση ως τη συγχώρεση. Δεν μπορούσε να το περάσει τόσο εύκολα. Όχι, ζητούσε πολλά ο Χριστός, σκέφτηκε, και δεν ήταν διατεθειμένη να τα δώσει. Της ήταν ακατόρθωτο να κάνει ένα τόσο τεράστιο βήμα. Το πρόσωπο του σταυρωμένου αυλακώθηκε από θλίψη και της μίλησε με πόνο. Δεν υποσχέθηκα ποτέ τα εύκολα. Δεν το ξέρεις ότι τα θέλω όλα, ότι ζητάω τα πιο δύσκολα. Νομίζεις πως θα ξεφύγεις με ημίμετρα. Δυστυχώς, δεν είσαι διαφορετική από αυτούς που με σταυρώνουν εδώ τώρα. Από το πλάι του σταυρού σάλεψε τότε η Παναγία πάλι προς το μέρος της. Μα δεν ήταν μόνη της τώρα. Μία δεύτερη μορφή της συνόδευε, κρατώντας το χέρι της. Η μάνα τότε σάστησε, ντυμένη στα λευκά, γελαστή και λοφότινη. Στεκόταν μπροστά της δίπλα στην Παναγία η κόρη της. Ανατρίχιασε σύγκορμη, τα γόνατά της λύθηκαν. «Παιδί μου», είπε με σπαραχτική κραυγή. Έκαμε να τρέξει προς το μέρος της, μα δεν μπορούσε. Ένιωσε να πατάει στο κενό, σαν κάποιο μυστικό χάος, αόρατο να έχασε ανάμεσά τους. «Ούκ έχεις μέρος μετέ μου», ξανά από Χριστός από το σταυρό. «Μα ούτε και με την κόρη σου. Δεν θα είσαι δική μας, δεν ανήκεις στον κόσμο μας, αν δεν μάθεις να συγχωρείς». «Μα είναι το παιδί μου», διαμαρτυρήθηκε έντονα η μάνα. «Δεν μπορείς να μου το στερήσεις. Ανάμεσά μας, χάσμα μέγα ειστήρικτε. Μία μόνο γέφυρα το γεφυρώνει. Η αγάπη που φτάνει μέχρι και στον εχθρό σου. Δεν είσαι καν χριστιανή αν το αρνήσει αυτό. Είναι ο τρόπος μου αυτός. Ο δικός μου μονόδρομος. Δεν έχεις επιλογή αν θες να είσαι μαζί μας». «Τι έχεις πάθει, μαμά», μίλησε η κόρη τώρα με φωτεινό χαμόγελο. «Εσύ δεν μου μάθαινες να κάνω πάντα το καλό και στον εχθρό μας ακόμα. Και να, που εγώ δεν βλέπω πια κανέναν εχθρό. Ευεργέτες μου έγιναν οι δήμοι μου. Τα ξέχασες όλα. Τώρα θα δείξεις αν τα εννοούσες πραγματικά και δεν ήταν μόνο λόγια όσα μου έλεγες». Χωρίς να φαίνεται να ακούει η μάνα, κοίταζε ασάλευτη την κόρη της, που άστραφτε από ουράνια ομορφιά. Έμοιαζε θαμπομένη. Η κόρη τότε συνέχισε. «Δεν θέλεις να είμαστε μαζί για πάντα, μαμά?» Η μάνα το θέλει πολύ αυτό. «Τότε θάψε το πάθος σου, μαμά. Σταύρωσέ το και θάψε το, προτού σε θάψει αυτό. Συγχώρησε τους εχθρούς, μαμά. Αν το κάνεις, θα είσαι πάντα μαζί μου. Αλλιώς δεν θα με ξαναδείς άλλη φορά. Οι δρόμοι μας θα χωρίσουν οριστικά, μαμά. Δεν θα ξανασυναντηθούμε δυστυχώς ποτέ. Δεν θα είναι κρίμα να χαθούν τα πάντα για ένα πάθος ανόητο». Με τα πολλά, η μάνα φάνηκε επιτέλους να συνειδητοποιεί την κατάσταση και με προσμονή ψέλισε. «Θα είμαστε μαζί πραγματικά για πάντα, κόρη μου, αν τη συγχωρέσω τον εχθρό μου?» «Ναι, μαμά, θα είσαι εδώ και θα με έχεις πάντοτε μαζί σου. Και θα λάμπεις, όπως τώρα λάμπω κι εγώ. Μετεμού έσυ εν το παραδείσο, ευλογημένη και δοξασμένη όσο δεν φαντάζεσαι. Να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Σου το εγγύωμαι απόλυτα εγώ», μίλησε ξανά ο σταυρωμένος από ψηλά. Η μάνα φάνηκε να πείθεται. Κατάλαβε τι πρέπει να κάνει, αν και το έβλεπε βουνό τεράστιο μπροστά της. «Γεννηθεί το Κύριο το θέλημά σου», ξέφυγε αυθόρμητα από τα χείλη της. Αυτό ήταν. Η φρικτή παγωνιά που σκέπαζε τη ψυχή της, νικημένη από το φως που έλαβε μπροστά της, άρχισε λίγο να υποχωρεί. Μία ζεστασιά γλύκανε για πρώτη φορά τα σωθικά της. Άπλωσε τα χέρια της και ολοφώτινη κόρη της χύθηκε στην αγκαλιά της. Κανένα χάσμα δεν τους κρατούσε τώρα μακριά. Η μητρική της καρδιά πήγαινε να σπάσει από τη λαχτάρα. Το φως μπήκε από παντού στη σκοτεινή της ερημιά. Οι ταφόπλακες του μίσους που βάραιναν πάνω της επιτέλους ράγιζαν, διαλύονταν και θράβονταν. Ο φαινομενικά αδύναμος ο σταυρωμένος συνέτριβε τις ματαλωμένες πύλες του άδη της ψυχής της. Οι φωτεινές εικόνες έσβηναν και τα θεία οράματα χαμήλωναν. Η μάνα ξαναγύρισε στα γήινα, παραξενεμένη, αντίκρισε τον εαυτό της γονατιστό μπροστά στο σταυρό. Τα χέρια της είχαν αγκαλιάσει τα άχρητα πόδια του που έσταζαν αίμα. Τα δάκρυά της έβρεχαν το ψυχό μάρμαρο στη βάση. Λίγοι βρισκόντουσαν ακόμη στο ναό. Ασπάστηκε τον σταυρωμένο, έκαμε αργά το σταυρό της και σηκώθηκε. Ο δρόμος της θα ήταν μακρύς, μα δεν είχε καθόλου ψευδαισθήσεις για τις δυσκολίες που την περίμεναν. Κι έτσι η αρχή έγινε. «Δεν θα σου απογοητεύσω, κόρη μου», ψιθύρισε και προχώρησε σιγά σιγά προς την έξοδο. «Κύριέ μου, βοήθησέ με να είμαι στο εξής χριστιανή».